Η Δυτική Ελλάδα έχει την τύχη να διαθέτει ένα πολύ μεγάλο πανεπιστημιακό νοσοκομείο που είναι ένας από τους βασικούς πυλώνες του Εθνικού Συστήματος Υγείας στη χώρα, το Πανεπιστημιακό Νοσοκομείο του Ρείου. Έχει ένα νοσοκομείο από τα μεγαλύτερα στη χώρα, τον Άγιο Ανδρέα, και το νοσοκομείο αυτό, εδώ, το μικρό νοσοκομείο, το Καραμανδάνιο, που είναι νοσοκομείο παιδών και το οποίο κάθε χρόνο φιλοξενεί και θεραπεύει χιλιάδες παιδιά. Έχουμε πολλή δουλειά να κάνουμε μπροστά μας, το Εθνικό Σύστημα Υγείας, να το εξυγχρονίσουμε, να το κάνουμε ευέλικτο, να το κάνουμε ελκυστικό στους πολίτες, να το κάνουμε ένα από τα καλύτερα συστήματα υγείας στην Ευρώπη. Αυτή είναι η δέσμευσή μας. Προς την κατεύθυνση αυτή εργαζόμαστε, συνομιλούμε με τους γιατρούς, τους νοσηλευτές, το προσωπικό, συνομιλούμε με τους καλύτερους επιστήμονες σε όλο τον κόσμο, Έλληνες που ενδιαφέρονται πάρα πολύ για το Εθνικό Σύστημα Υγείας της πατρίδας μας. Να είστε βέβαιοι ότι το επόμενο χρονικό διάστημα και άλλες μεγάλες αλλαγές θα λάβουν χώρα στο σύστημα, έτσι ώστε κάθε μέρα όλο και περισσότερο να υπάρχει ένα αίσθημα ικανοποίησης από τις υπηρεσίες που προσφέρουμε. Πιστεύω ότι τα δύο νοσοκομεία, τα μεγάλα της Πάτρας, το Ρείο και ο Άγιος Ανδρέας, βρίσκονται σε μια αρκετά καλή κατάσταση. Θα τα εμπλουτίσουμε με προσωπικό, το Ρείο με αρκετούς γιατρούς, πανεπιστημιακούς πρωτίστως και γιατρούς εσύ, το ίδιο και τον Άγιο Ανδρέα. Έχουμε ανάγκη από νοσηλευτικό προσωπικό και προσλαμβάνουμε αυτές τις μέρες περίπου 4.000. Ήδη τα 2.000 ονόματα δημοσιεύτηκαν πριν από λίγες μέρες και άλλες 2.000 θα δημοσιευθούν νοσηλεύτριες τον Νοέμβριο. Και προγραμματίζουμε περίπου πάνω από 6.000 προσλήψεις ιατρικού και νοσηλευτικού προσωπικού τον επόμενο χρόνο. Αναδιοργανώνουμε το ΕΚΑΒ. Ανακοινώσαμε πριν από λίγες μέρες στο Υπουργικό Συμβούλιο την δημιουργία 17 μονάδων σε εθνικό επίπεδο